άλλες μαμάδες, τα παιδάκια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Πρέπει να πούμε ότι όλο αυτό διοργανώνεται από εμάς, από τις μητέρες. Δεν είμαστε κάποιος επίσημος φορέας, είμαστε μητέρες που θυλάζουμε ή θυλάζαμε. Εγώ, ας πούμε, τώρα πια όχι, μεγαλώσαν τα παιδιά. Γνωριστήκαμε μέσα από αυτό και οργανωθήκαμε σε όλες τις πόλεις της Ελλάδας. Πρόκειται για το Πανελλήνιο δίκτυο υποστήριξης θυλασμού και μητρότητας. Είναι μόνο από μητέρες, δεν συμμετέχουν επαγγελματίες μαζί μας. Έχουμε υπάρξει, ας πούμε, ιδιαίτερα αυστηρές σε αυτό. Όχι γιατί είναι κακοί οι επαγγελματίες, ίσα-ίσα που πολλοί βοηθάνε κλπ. Αλλά για να είναι αυτό που πιστεύαμε, η στήριξη από μητέρα σε μητέρα, χωρίς να παρεμβαίνουν π.χ. ακόμα και διαφημίσεις στη μέση προϊόντων. Για να έχετε τον έλεγχο. Είναι οι μητέρες που βοηθάνε και στηρίζουν άλλες μητέρες. Εδώ βλέπουμε παιδάκια διαφόρων ηλικιών, τα οποία αυτή τη στιγμή θυλάζουν όλα. Ακόμα και ο μεγάλος μας εκεί. Στα 5 παρά 17 Ιανουαρίου θα γίνει 5. Αλήθεια. Πολύ αλήθεια. Ο οποίος στυλάζει ταυτόχρονα με τη μικρή του αδελφούλα. Παναγιά μου. Είναι εύκολο αυτό. Είναι. Για σένα δεν είναι. Συμβάλλει στη μεταξύ τους σχέση. Βέβαια, σε μια τέτοια μεγάλη ηλικία τα παιδιά τρώνε, φαντάζομαι, πρωί και βράδυ. Πώς γίνεται ο θυλασμός αυτός? Τα παιδιά ανεξάρτητα από την τροφή που παίρνουν, τη στερεά τροφή όπως λέμε, το παιδί τρώει κανονικά όλες τις τροφές. Φάτε, είναι πολύ καλά. Όχι, ήθελα να πω ότι από όλα τρώνε. Είναι φρέσκα αυτό. Από όλα τρώνε. Δεν Μα με φέρατε μπροστά σε ένα πιάτο με πόδι και δεν μας αν δεν ήταν, να το πούμε κι αλλιώς, αν δεν ήταν φυσιολογικό, δεν θα συνέβαινε από τη φύση. Δηλαδή, αν η γυναίκα δεν μπορούσε ταυτόχρονα με το θυλασμό να έχει μια δεύτερη εγκυμοσύνη και ταυτόχρονα μετά να θυλάσει και το επόμενο παιδί της, πολύ απλά δεν θα συνέβαινε. Δεν θα το επέτρεπε ο οργανισμός. Δεν θα μπορούσαμε, ας πούμε, να συλλάβουμε κατά τη διάρκεια του θυλασμού. Κατά τη διάρκεια του θυλασμού, κανονικά, μια γυναίκα μπορεί να συλλάβει και να κάνει και δεύτερο παιδί και να συνεχίσει ο θυλασμός. Μου κάνετε πολύ μεγάλη εντύπωση. Εγώ έχω θυλάσει την πρώτη μου κόρη 11 μήνες και νόμιζα ότι έκανα κάτι πάρα πολύ σπουδαίο. Πολύ σπουδαίο. Είναι πολύ σπουδαίο. Όχι, το λένε με μια συγκατάβαση. Όμως δεν υπάρχει καμία συγκατάβαση. Μια γυναίκα μπορεί να θυλάσει, άλλη θα θυλάσει 40 μέρες και άλλη θα θυλάσει 4 χρόνια. Και όσο μπορεί κιόλας. Ακούστε, αυτό είναι ο μεγάλος ο μύθος. Τόσο μπορεί, όσο μπορεί από δική της επιλογή. Αυτό μπορούμε να το σεβαστούμε, είναι το σώμα της, δεν μπορούμε να την αναγκάσουμε, εννοείται. Αλλά ότι δεν μπορεί από άλλους λόγους, αυτό είναι τεράστιοι μύθοι που στην ουσία αυτοί είναι που σαμποτάρουν το θυλασμό. Δηλαδή, η έλλειψη ενημέρωσης είναι αυτή που δημιουργεί τα προβλήματα και η σωστή ενημέρωση είναι αυτή που μπορεί να τα λύσει. Όταν γίνεται κακή αρχή, εάν στο μεευτήριο σου πει κάποιος, ας μην το συγκεκριμενοποιήσουμε, ότι βλέπεις το μωρό πάλι πεινάει, δηλαδή φυσιολογικές συμπεριφορές ενός νεογέννητου τις μεταφράζουμε ως προβλήματα, ενώ δεν είναι. Και πάμε να αντιμετωπίσουμε προβλήματα που δεν υπάρχουν. Ένα μωρό νεογέννητο, πεινάει συνέχεια. Αυτό είναι το φυσιολογικό. Το στομάχι του είναι τόσο. Σαν ένα κεράσι χαρακτηριστικά. Κατά συνέπεια, δεν μπορεί ένα μωράκι με ένα στομαχάκι τόσο να φέρει τόσο πολύ γάλα. Δεν χωράει. Αυτό που θέλει είναι αυτό το πρωτόγαλα. Όταν σου πούνε λοιπόν στο μεευτήριο ότι το παιδί έχασε βάρος, και φυσικά ως μάνα, και ειδικά καινούρια, θα λιγοβάλεις. Δεν έχει χάσει βάρος. Το παιδί έχει βάρος. Δεν είναι βάρος. Το παιδί έχει γεννηθεί με πάρα πολλά υγρά από τον πλακούντα. Και γι' αυτό και γεννιέται και χορτάτο, δεν γίνεται. Λοιπόν, αυτά αποβάλλονται τα υγρά. Δεν είναι βάρος που χάνει από την έλλειψη σωστής σύντησης. Από την προσωπική εμπειρία μπορώ να πω ότι θέλει την προσπάθειά του. Δηλαδή, εγώ που το ήθελα να το κάνω, το πάλεψα. Θέλει μια καλή αρχή, θέλει μια καλή συνεννόηση, θέλει μια σωστή επικοινωνία. Ούτως ή άλλως, να σας πω κάτι, δεν θέλει μια προσπάθεια ένα νεογέννητο. Φυσικά για μια καινούργια μάνα. Δηλαδή, ωραία, ας αφήναμε και το θυλασμό. Ούτως ή άλλως, ένα νεογέννητο είναι λίγο πολλή δουλειά που λέμε στην αρχή. Ξέρεις από ο θυλασμός. Θα έπρεπε να πούμε, αυτό το ξέρουν καλά και αυτές που είναι εδώ και όσες έχουν θυλάσει. Είναι και μια μίγα ψινοφλικασιανή και δεν μπορώ να την είναι πολύ πιο εύκολος από τη σύντηση με μπουκάλι. Καλά, τώρα είναι το μόνο σίγουρο. Θα πρέπει να αφήστε τα 1002 συμπράγκαλα
να ξυπνάει, να ζεσταίνει νερά, να κρυώνει μπουκάλια, να αποστηρώνει. Λέει το μωρό ταυτόχρονα. Να κουβαλάει μαζί της τη βόλτα, γιατί είμαστε και άνθρωποι κοινωνικοί. Θα βγούμε βόλτες, θα πάμε με τους φίλους μας. Εγώ όσο θύλαζα δεν είχα να κουβαλήσω τίποτα απολύτως, εκτός από το μωρό μου και 2 πάνες. Αν έπρεπε να θυλάζω, να ταΐζω με μπουκάλι, θα έπρεπε να κουβαλάω τα 1002 πράγματα μαζί. Και αν ενημερωθούμε σωστά, αυτή η έννοια της παγκόσμιας εβδομάδας δεν είναι ότι ο θυλασμός είναι αυτή τη βδομάδα μόνο. Αν ενημερωθούμε σωστά, θα τα καταφέρουμε. Και μετά ο καθένας έχει την επιλογή να κάνει αυτό που θεωρεί καλύτερο για τον εαυτό του, για το παιδί του, για την οικογένειά του κτλ. Αυτό που θεωρούμε όμως καλύτερο είναι αποτέλεσμα ενημέρωσης. Ναι, με αυτό εάν εγώ δεν έχω τη σωστή ενημέρωση, πώς αλήθεια θα επιλέξω το καλύτερο. Έτσι είναι. Πρέπει λοιπόν να ξέρουμε πόσο σημαντικός είναι ο θυλασμός για το παιδί μας. Είναι ένα δώρο, όπως πολύ συχνά λέω, που δεν μπορείς να το ξαναδώσεις ποτέ πια ξανά. Είναι μόνο τώρα. Όλα τα χρόνια στο παιδί μας θα δώσουμε και πράγματα και ρούχα και παιχνίδια και βόλτες και μόρφωση και καλλιέργεια. Τι είναι αυτό που δίνει λοιπόν ο θυλασμός? Ο θυλασμός καταρχήν, να πούμε το εξής, δεν είναι ούτε μια ιερή στιγμή, ούτε κάτι το φοβερά ιδιαίτερο, είναι απλά το γάλα, η τροφή του παιδιού. Δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται ως κάτι το εξαιρετικό. Είναι, λέει, ιερή στιγμή, πήγαινε κάπου ήσυχα να θυλάσεις και να... Όχι. Το παιδί απλά τρώει. Ένα παιδάκι με μπουκάλι δεν θα το έστελνες κάπου αλλού για να φάει. Το ίδιο ισχύει και για το μωρό που θυλάζει. Ο θυλασμός είναι αυτό που είναι, η τροφή του μωρού. Η οποία βέβαια δεν μπορούμε να παραβλέψουμε ιατρικά και επιστημονικά αποδεδειγμένο ότι είναι η πλέον κατάλληλη τροφή για ένα μωρό. Δεν μπορούμε, νομίζω, κανείς λογικός άνθρωπος, δεν χρειάζεται να έχει ιδιαίτερες γνώσεις επιστημονικές, και εγώ δεν είμαι γιατρός, είμαι δικηγόρος. Δεν είχα ιατρικές γνώσεις. Και φαίνεται αυτό στον άνθρωπο την δικηγόρο. Νομίζω ότι μέχρι εκεί ολονών μας φτάνει το μυαλό ότι δεν μπορεί μια σκόνη αποστηρωμένη, άρα όλα τα πολύτιμα αντισώματα που περιέχει το μητρικό γάλα δεν μπορεί ποτέ να βρίσκονται σε μια σκόνη. Παρασκευάζεται με ζεστό νερό. Είναι απλά η κατάλληλη τροφή για το μωρό. Νομίζω ότι η ιερότητα της το ότι ανέφερα ότι είμαι δικηγόρος, θα σας το πω, έχει λόγο συγκεκριμένο. Είναι ένας από τους μύθους του θυλασμού. Ότι τάχα για να θυλάσεις, δεν πρέπει να δουλεύεις. Δεν πρέπει να δουλεύεις. Πρέπει να είσαι μια άνετη γυναίκα, δεν ξέρω, ίσως και πλουσία, ας πούμε, στο σπίτι και να... Έχει καταρριφθεί, ήταν από τους πρώτους που καταρριφθεί. Είμαστε σχεδόν όλες εργαζόμενες. Εγώ είμαι μάχημη δικηγόρος, δεν είμαι κάπου υπάλληλος με ωράριο. Και μια χαρά κατάφερα και ο γιος μου θύλασε 4 χρόνια. 4. Λοιπόν, μόνο μαμόφρονος αυτός δεν είναι. Μην μου το πείτε μόνο αυτό. Δεν θα λέγαμε κάτι τέτοιο για το παιδί. Νομίζω ότι αυτό που λένε όταν το χρησιμοποιούν με την καλή έννοια η ιερότητα της στιγμής, νομίζω ότι έχει να κάνει με την σχέση που αναπτύσσεται ή που μάλλον συνεχίζεται μεταξύ μάνας και παιδιού, λόγω αυτής της πρόσληψης της τροφής. Η σχέση βέβαια είναι, η σχέση είναι ιερή και για τη μητέρα που ταΐζει με μπουκάλι. Ούτε λιγότερο μανάδες είναι αυτές που ταΐζουν με μπουκάλι, ούτε λιγότερη σχέση έχουν με το παιδί τους. Απλά θα πω και θα επιμείνω πολύ ότι είναι τελείως διαφορετικό μια γυναίκα να έχει ενημερωθεί σωστά, πλήρως, ότι π.χ. μπορεί να παίρνει φαρμακευτική αγωγή και να θυλάζει. Τα περισσότερα φάρμακα είναι συμβατά. Μπορεί να κάνει οδοντιατρικές εργασίες και να θυλάζει. Ενώ έχει ένα χαλασμένο δόντι, δεν μπορεί να της πούμε πρέπει να σταματήσει, δηλαδή να διαλέξεις ή το γάλα του παιδιού σου ή να πας να φτιάξεις και να μην πονάς. Μπορεί να έχει πυρετό, να κολλήσει μια ίωση και φυσικά να συνεχίσει να θυλάζει. Το σημαντικό λοιπόν είναι η ενημέρωση. Όλα διορθώνονται με την ενημέρωση. Να ενημερωθούν οι γυναίκες, οι πληροφορίες βρίσκονται παντού πλέον, αλίμονο, είναι προσβάσιμες σε όλους, να ενημερωθούν σωστά, ούτως ώστε τότε να είναι πραγματικά επιλογή τους το τι θα κάνουν. Όταν δεν είμαι σωστά ενημερωμένη, δεν είναι επιλογή. Εάν πεπλανημένα νομίζω ότι είτε θυλάσω, είτε δώσω φόρμουλα, γάλα σκόνη, είναι το ίδιο για την υγεία και την ανάπτυξη του παιδιού μου, τότε φυσικά δεν έχω σωστά επιλέξει. Γιατί δεν είναι έτσι. Όταν νομίζω ότι δεν μπορώ να θυλάσω, γιατί τάχα δεν έχω γάλα, γιατί από κακή ενημέρωση μπορεί να έχω προκαλέσει μείωση του γάλακτός μου. Όταν το παιδί θέλει να πιει γάλα και το βάλει στο στήθος,
Ο οργανισμός παράγει το γάλα που χρειάζεται το παιδί. Πάντα. Να ρωτήσω κάτι άλλο που είναι μία από τις πληροφορίες, από τα πράγματα που ακούγονται, ότι και απόψε βέβαια διήστανται και ακούγονται πολλά. Άλλοι λένε οι επιστημονικές πάντως και του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας, να ξέρετε κύριε Κατσούλη, δεν διήστανται καθόλου. Γι' αυτό Εμείς έχει σημασία, κάνουμε να γι' αυτό έχει σημασία να το πούμε. Γιατί άλλοι λένε 6 μήνες είναι αρκετό. Άλλοι λένε 1 χρόνο είναι αρκετό. Άλλοι λένε ότι μετά τον 1 χρόνο δεν έχει νόημα, γιατί το γάλα της μητέρας πια δεν έχει τα συστατικά που χρειάζεται. Το παιδί χρειάζεται να τρώει κανονική τροφή. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που είναι ευκαιρία να το διευκρινίσουμε. Καταρχήν, ας δούμε αν θέλουμε να πάμε με τους επιστήμονες ή όχι. Και με την επιστημονική γνώση. Η επιστημονική γνώση, η οποία κατεξοχήν εκφράζεται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, λέει ότι ο θυλασμός πρέπει να διαρκεί τουλάχιστον 2 χρόνια και μετά όσο επιθυμεί η μητέρα και το παιδί. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μιλάει για 2 χρόνια. Άρα θα πω ότι τα υπόλοιπα δεν είναι επιστημονικές απόψεις, είναι απλά η γνώμη κάποιου ανθρώπου. Το γάλα λοιπόν, εάν δεν χρειαζόταν, απλά δεν θα υπήρχε. Να το πούμε και αυτό. Ο οργανισμός δεν έχει λόγο να παράγει κάτι το οποίο είναι άχρηστο, δεν χρειάζεται. Επίσης να πούμε και το εξής. Καλά, ότι δεν έχει θρεπτικά συστατικά, όχι απλά δεν ισχύει. Τουναντίον, με το γάλα το μητρικό συμβαίνει κάτι μαγικό. Συνεχώς αλλάζει η σύστασή του ανάλογα με την ηλικία και τις ανάγκες του παιδιού. Άλλες ανάγκες έχει ένα νεογέννητο που είναι η αποκλειστική του τροφή. Οι 6 μήνες επικράτησαν, γιατί τους πρώτους 6 μήνες το παιδί πίνει μόνο γάλα. Ναι, και οπότε αναγκάστηκαν και οι εταιρείες ακόμα να παραδεχτούν ότι εντάξει, τους πρώτους 6 μήνες ναι, θυλάστε, σας επιτρέπουμε. Μετά πάρτε τα προϊόντα μας. Εν πάση περιπτώσει. Το γάλα μεταβάλλεται η σύστασή του ανάλογα με την ηλικία, ακόμα και με την τυχόν αρρώστια που περνάει το παιδί. Γίνεται κάτι μαγικό, δηλαδή κολλάει το παιδάκι σας μια ίωση. Είναι 1,5 έτους, το έχετε πάει στον παιδικό σταθμό ή έχετε φέρει εσείς μια ίωση στο σπίτι. Δεν γίνεται διαφορετικά, δεν ζούμε σε καραντίνα. Λοιπόν, ο οργανισμός της μητέρας, χωρίς καν ακόμη το παιδί να έχει εκδηλώσει την ίωση, από το σάλιο που έρχεται σε επαφή με το στήθος της, παράγει τα κατάλληλα αντισώματα και του φτιάχνει γάλα κατάλληλο με τα αντισώματα για την ίωση που περνάει. Η φύση είναι τόσο μαγική και απλή. Πάρα πολύ το φέρει βαρέως. Όχι, κανείς δεν πρέπει να το φέρει βαρέως. Απλά είναι καλό να ενημερωνόμαστε. Όχι, δεν μπορώ να φυλάσω. Γι' αυτό εντάξει. Κάνει και λίγη πλάκα. Κάνω χρόνια τώρα. Εντάξει, δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Αυτό που θέλουμε να οπωσδήποτε να ακουστεί. Την Κυριακή θα είμαστε στις 11 το πρωί στο Ζάπιο. 11 το πρωί στη Ζάπιο. Και 12 το πρωί θα γίνει καταμέτρηση, έτσι, σε όλη την Ελλάδα. Καταμέτρηση σε όλη την Ελλάδα ταυτόχρονα. Όλες οι μεγάλες πόλεις, μην αδικήσω, υπάρχουν και μικρότερες, ακόμα και στο εξωτερικό γυναίκες οι οποίες θα θυλάσσουν ταυτόχρονα εκείνη την ώρα για να καταμετρηθούν μαζί μας. Αυτό είναι, ας πούμε, μια λίγο ακτιβίστικη κίνηση, ναι, γιατί για να περαστεί λίγο προς τα έξω, αυτό που θέλουμε είναι απλά οι γυναίκες να ενημερωθούν. Και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα που δεν διορθώνεται με τη σωστή ενημέρωση. Ο καθένας έχει το δικαίωμα της επιλογής του, αλλά αρκεί να έχει ενημερωθεί. Έχετε αφήσει εντωμεταξύ την Κασιανή, το είπατε από την αρχή, να μιλήσει η Κασιανή, να μιλήσει η Κασιανή. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που ήρθατε όλοι μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που φέρατε και τα βλαστάρια σας και ήταν κοντά μας έτσι και κάνατε το στούντιό μας τόσο πολύ όμορφο, τόσο πολύ χαρούμενο. Σας ευχαριστούμε θερμά όλες. Πόσο είναι? 41 ημέρα. Μετά και καλό τη χαμηλή. Ναι, 5,5 μηνών χαμός. Ολόκληρος άντρας, τεράστιος. Σας ευχαριστούμε θερμά. Λοιπόν, και πριν προχωρήσουμε